Πάμε τώρα και στο Μπρίτανη του Πανεπιστημίου της Εθνικής Άμυνας της Τουρκίας. Εδώ τώρα μπορεί να ερμηνεύσει κανείς και οι τηλεθεατές μας με οποιονδήποτε τρόπο. Δείχνουμε αυτό το απόσπασμα του κυρίου Αφιοντζού. Είναι ο πρίτανης του Πανεπιστημίου της Εθνικής Άμυνας της Τουρκίας, διότι έστειλε ένα μήνυμα χθες το βράδυ μέσω του CNN Τουρκία, λέγε απευθύνθηκε στην Ελλάδα. Αυτά τα λέγει ο Μπαχτσελή μέχρι τώρα. Λέει, ναι, θέλουμε ειρήνη, λέει. Δηλαδή, σας λέω, πολλές ερμηνείες μπορεί να έχει κάποιος. Ναι. Από την άλλη, αν χρειαστεί με την Ελλάδα, θέλουμε ειρήνη με την Ελλάδα, να λύσουμε τα θέματα στο Αιγαίο. Από την άλλη, αν πολεμήσουμε, θα πολεμήσουμε όπως το κάναμε και στην Κύπρο. Τους ρίξαμε στη θάλασσα το 22. Αν παραστεί ανάγκη, αν χρειαστεί. Ακριβώς. Ναι. Αν χρειαστεί, θα πολεμήσουμε. Ναι. Αλλά επίσης αναφέρθηκε σε ένα ζήτημα που αυτό μπορεί να το ερμηνεύσει κάποιος άλλος υπέρ της ελληνικής κυβέρνησης, του Μητσοτάκη. Γιατί λέει η Ελλάδα έχει 16 φρεγάτες και εμείς 16 φρεγάτες. Παίρνουν όπλα, αεροσκάφη, οπλικά συστήματα. Άρα προκαλούν το ενδιαφέρον της Τουρκίας ότι η Ελλάδα είναι μικρότερη χώρα, λένε. Αλλά εξοπλίζεται. Τρέχει. Εξοπλίζεται. Βεβαίως δεν είναι αρκετά. Αυτό υποστηρίζει. Ναι, τι θα τα κάνει. Δεν χρειάζεται. Η ευημερία του ελληνικού λαού τον ενδιαφέρει. Και επίσης λέει ότι δεν πρέπει να είστε η μπροστοφυλακή της Γαλλίας και της Γερμανίας κτλ. Δηλαδή υπάρχουν πολλές ερμηνείες. Η μία, ένα ειρηνικό μήνυμα. Από την άλλη, πόλεμος. Εμένα η λέξη πόλεμος, όταν τον ακούω, δεν μ' αρέσει. Το έχω πει. Ένταση μπορεί να πούμε. Αλλά όταν ακούω πόλεμο. Αυτό τι πανεπιστήμιο είναι, Μανώλη, που έχει ένα πρίτανη που θέλει πόλεμο, παίζει πόλεμο μόνος του. Και αναλύει τι κάνει η διπλανή χώρα. Όλοι οι Τούρκοι αξιωματικοί εκεί σπουδάζουν. Από εκεί πέρα όμως. Άρα στρατιωτική σχολή δηλαδή. Βεβαίως. Είναι σημαντικό ότι παρατηρεί ότι τα εξοπλιστικά προγράμματα της Ελλάδας είναι σημαντικά. Δεν είναι αρκετά, λέει. Αυτή είναι η δική του ερμηνεία. Ναι. Αλλά ότι εξοπλίζεται. Παίρνει γαλλικές φρεγάτες, λέει για τα γαλλικά πλοία. Εκεί είπε για τις στρατιωτικές σχολές. Στην Ελλάδα λέει δεν γεμίζουν οι στρατιωτικές σχολές. Εμείς έχουμε τετραπλάσιους. Έχει πολλές ερμηνείες. Ναι. Από εκεί πέρα όμως υπάρχει ένα κλίμα. Και αυτό μας προκαλεί εντύπωση. Δείτε τη δήλωση αυτή. Και αμέσως μετά οι λέξεις που ακούγονται. Και αμέσως μετά η διακήρυξη της Αθήνας θα δείτε και τα ελληνικά νησιά στο φόντο και πολλά άλλα. Η διακήρυξη της Αθήνας. Στείνεται ένα σκηνικό πάντως. Λέω ότι η διακήρυξη της Αθήνας δεν την ξέρει ο πρίτανης. Θα την ξέρει σίγουρα. Ο πρίτανης εκπαιδεύει στρατιώτες και εξωματικούς για να κάνουν πόλεμο. Να στέλνει μήνυμα μέσω του CNN Turk στην Ελλάδα. Δεν μιλάει στο πανεπιστήμιο. Έχει σημασία νομίζω και αυτό είναι ένα συστηματικό μήνυμα που έρχεται. Γιατί για να δούμε πώς το λέει. Δεν τα βάλαμε όλα, γιατί έχουμε περιορισμένο χρόνο. Χθες στο Πρακτορείο Ανατολή πάλι υπήρχε. Θα σας τα ρίξουμε αύριο. Αυτό, δηλαδή, ειλικρινά ο χρόνος. Στο Πρακτορείο Ανατολή σενάρια πολέμου για τη γαλάζια πατρίδα. Είχαμε στην εφημερίδα Ελληνική πάλι σενάρια πολέμου. Ανακοινείται γενικώς δηλαδή. Ανεβαίνει ένα κλίμα, φτιάχνεται ένα κλίμα, κάτι δημιουργείται εκεί. Κάτι προετοιμάζεται. Πιθανά εξαιτίας. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Με φόντο αυτό που λέγαμε νωρίτερα. Λιβύη, έρευνες, γεωτρήσεις, καλώδια. Για να τον ακούσουμε τον Πρίτανη. Bakın ben her zaman şunu da söylüyorum. Biz Yunanistan'ın düşmanı değiliz. Biz Yunanistan'ın komşusuyuz. Biz Yunanistan'la iyi ilişkiler kurmak istiyoruz. Ege'deki problemlerimizi oturalım birlikte halledelim. Araya başkalarını sokmayın. Fransa'yı, Almanya'yı alıp onların ileri karakolu olarak Türkiye'nin aleyhine çalışmayın. Şimdi burada mesele şu. Siz o nüfusta Türkiye Cumhuriyeti, ben her zaman tekrarlıyorum. Türkiye Cumhuriyeti ile baş etme ihtimaliniz yok. Bizim en kötü zamanımızda milli mücadelede Anadolu işgale kalktınız. Atatürk sizi Ege'de denize döktü. Biz savaşmak istemiyoruz. Biz düşman değiliz. Savaşmayı da iyi biliriz. Yani gerektiğinde savaşırız. Bunu savaştık. Kıbrıs'ta da gösterdik en son. Ve ben her zaman şunu diyorum. Bakın bizim 16 tane fırkateynimiz var. Yunanistan'da 16 tane fırkateyni var. Biz 85 milyonuz. Yunanistan 11 milyon. Yunan halkına da yazık bana göre. Yani siz 11 milyonluk bir nüfusla bu kadar uçak, bu kadar fırkateyn, bu kadar silah aldığınız takdirde kendi halkınızın katma değerini silaha harcıyorsunuz ve kazanamayacağınız bir savaşa. Yani bu savaşı kazanma ihtimaliniz yok. Ki biz savaş istemiyoruz. Oturalım, problemlerimizi konuşalım. Ege'deki problemlerimizi konuşalım. Ege'de birlikte hareket edelim. Yani şu çevrede gördüğünüz gemiler, biraz önce Özay'ın dediği gibi, siz Fransa'dan aldığınız gemilerle hadi gemiyi aldınız. Anadolu işgale kalktınız. Εδώ ο σύντροφος αυτός έχει κάνει πόλεμο μόνος και τον έχει κερδίσει κιόλας, μάλλον από ό,τι είδα.
Πάντως μπορεί να ερμηνεύσουμε μην του ότι αρέσουν όμως οι εξοπλισμοί της Ελλάδας. Δεν του αρέσουν και πολύ. Έτσι. Η Ελλάδα, επειδή παίρνει τις γαλλικές φρεγάτες με τα γαλλικά οπλικά συστήματα και τα σκάλπ και τα λοιπά, τα αεροσκάφη Ραφάλ, F-16, δηλαδή υπάρχουν οπλικά συστήματα που αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι προκαλούν ερμηνεία, σκεπτικισμό, όπως μπορεί να θέλει κάποιος. Αλλά υπάρχει και ο νόμος, δηλαδή του ισχυρού. Εγώ είμαι ο ισχυρός, λέει. Και χαμένος από χέρι. Και επίσης λέει μεταξύ μας να τα βρούμε. Αυτό είναι μια παλιά ιστορία της Τουρκίας. Μεταξύ μας. Μην μπαίνει, σου λέει, στην Ευρώπη, στην Αμερική, στους άλλους εμείς, σου λέει μεταξύ μας εδώ. Θα τα βρούμε, σου λέει.